Τι είναι το τραύμα, πώς σχετίζεται με το σώμα μας και πώς μπορούμε να σπάσουμε τον φαύλο κύκλο του τραύματος. Το τραύμα είναι μια εμπειρία, ξεκινάει από μια εμπειρία για την οποία δεν μπορούμε να μιλήσουμε. Οπότε, εφόσον δεν μπορούμε να μιλήσουμε, δεν μπορούμε να την επεξεργαστούμε, δεν μπορούμε να την επικοινωνήσουμε και αυτή η εμπειρία στην ουσία μένει μόνο μέσα μας. Είναι μόνο για μας. Οπότε, αυτή η εμπειρία αποτυπώνεται στο σώμα, αποτυπώνεται με διάφορους τρόπους. Πολλοί άνθρωποι μιλάνε για πνίξιμο στο λαιμό, σφίξιμο στο στομάχι, πέτρα στο στήθος. Οπότε οι άνθρωποι το απεικονίζουν κάπως έτσι. Αυτό έχει μείνει τώρα από μια εμπειρία που είτε απευθείας ήταν τραυματική, δηλαδή κάποιος στην παιδική ηλικία συνήθως μας τραυμάτισε και δεν μπορέσαμε να μιλήσουμε ή να πάρουμε την επαρκή φροντίδα από τους σημαντικούς άλλους, ή πολλές φορές και ο ίδιος ο σημαντικός άλλος μπορεί να το κάνει αυτό, με τα λόγια ή με τις πράξεις, είτε το τραύμα μπορεί να ξεκινήσει και από την υπερπροστατευτικότητα. Δηλαδή το παιδί εγγράφει μέσα του ότι είμαι προστατευμένος μόνο με τους γονείς και ο κόσμος έξω είναι τραυματικός. Αυτό είναι η υπερπροστατευτικότητα, όταν προστατεύουμε το παιδί παραπάνω από όσο χρειάζεται. Οπότε βγαίνοντας έξω στον κόσμο, έναν κόσμο που ξέρουμε ότι είναι σκληρός, το παιδί έχει αυτή την αντίληψη ήδη ότι πρέπει να προσέχω, οπότε η παραμικρή νήξη μπορεί και να το τραυματίσει και μπορεί μάλιστα να μην μπορέσει να γυρίσει πίσω στους γονείς και να πει τι συνέβη. Οπότε συσσωρεύει πάλι αυτή την πληγή μέσα του, συσσωρεύει αυτόν τον πόνο για τον οποίο δεν έχει μιλήσει. Αυτός ο πόνος μετά πώς λειτουργεί? Αυτός ο πόνος με την παραμικρή νήξη ότι θα επαναληφθεί το τραύμα, ότι θα νιώσω πάλι απόρριψη, θα νιώσω ή θα πονέσω σωματικά κτλ. Με την παραμικρή νήξη του περιβάλλοντος λοιπόν ενεργοποιείται. Οπότε ο άνθρωπος εκεί αρχίζει να νιώθει πράγματα για τα οποία δεν ταιριάζουν ακριβώς στο περιβάλλον, γιατί νήξεις τέτοιες υπάρχουν παντού. Αρχίζει και νιώθει οπότε αυτή την πληγή να ενεργοποιείται, να πονάει, μπορεί να νιώσει ότι πρέπει να προστατευτεί με θυμό, μπορεί να νιώσει απόσυρση, ότι πρέπει να αποσυρθεί, μπορεί να νιώσει το πάγωμα, ότι τώρα πρέπει να παγώσω σαν να μην υπάρχω. Οπότε με τον καιρό η πληγή ενισχύεται και πολλές φορές λειτουργεί και με τον άλλο τρόπο. Δηλαδή ο άνθρωπος θα νιώσει αυτή την πληγή να ενεργοποιείται, έλκεται, γιατί στην ουσία ζητάει τη διορθωτική εμπειρία, η οποία θα του διορθώσει αυτό το βίωμα και θα του κλείσει την πληγή. Αλλά αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρεθεί εκεί έξω, αυτή η διορθωτική εμπειρία. Συνήθως έρχονται κάποιες διορθωτικές εμπειρίες που έχουν πακετάκι μαζί και εμπειρίες που συγχρόνως πονάνε. Οπότε ο άνθρωπος λειτουργεί μέσα από το τραύμα και είναι ένας άνθρωπος που θυμώνει χωρίς να καταλάβει, γιατί και οι άλλοι πολλές φορές δεν καταλαβαίνουν, δεν γίνεται κατανοητός και στους άλλους. Τι γίνεται τώρα με το τραύμα? Η μέθοδος focusing, η μετεξέλιξη της προσωποκεντρικής που επικεντρώνεται στο σώμα, δίνει φωνή σε αυτά ακριβώς τα αισθήματα, δηλαδή σε αυτή την αίσθηση ότι μέσα μου υπάρχει ένα βάρος. Οπότε όταν δοθεί αυτή η φωνή και αυτό το βάρος ακουστεί κατά κάποιον τρόπο και επικοινωνηθεί, μπορεί να μην χρειαστεί να ανατρέξουμε στην παιδική εμπειρία, στην πρωταρχική εμπειρία, μπορεί και να χρειαστεί. Όταν όμως δοθεί χώρος σε αυτή τη νήξη που υπάρχει μέσα στο σώμα μας, αυτή η νήξη μαλακώνει. Οπότε αν βρεθούμε σε ένα περιβάλλον που πάλι μας δίνει τα ερεθίσματα για να ενεργοποιηθεί αυτό το τραύμα, αυτό με τον καιρό έρχεται όλο και πιο μαλακωμένο, πιο ήρεμο και δεν μας αρπάζει και σταματάει η κάθεξη σιγά σιγά από το τραύμα. Οπότε έρχεται η θεραπεία και ο άνθρωπος απελευθερώνεται. Λέγομαι Μαυροματάκης Κωνσταντίνος, είμαι προσωποκεντρικός ψυχοθεραπευτής, ψυχολόγος.